Θα δουν την Οριάννα. Στην Οριάννα παίζει Σακάλι ή Λοκ. Ένα από τα δύο. Θα δούμε πώς θα πάει και τον Nocturne από τον άλλον. Γιατί λοκάρουν Ζαχέν και ο Ζαχέν δεν είναι καν flex. Είναι ξεκάθαρα ότι είναι Ζαχέν στο jungle για τον Rillets. Βλέπουμε ήδη τις επιθετικές διαθέσεις, τις scary διαθέσεις από αυτό το παίκτη. Ενώ ο Σόμπορο κοιτάει τον Olaf και αν πάρεις Olaf έχεις ήδη ένα πάρα πολύ μεγάλο dive comp. Κοιτάς για να βουτήξεις και να πας πάνω στον αντίπαλο. Ακριβώς το ίδιο. Και κάθε στιγμή θέλεις να πέφτεις πάνω τους και να κυνηγάς. Ο Ζαχέν είναι πάρα πολύ καλός σε αυτό. Για στην Οριάννα παίρνουν αυτά τα melee picks, γιατί η Οριάννα στο level 6 δεν έχει πάρα πολύ καλά escapes. Είναι πολύ mobile pick. Το Shockwave είναι εύκολο να το τζάρεις και το Akali και το ίδιο το Lock. Μόλις πάρουν 6 έχουν kill pressure πάνω της. Και έχουν και πολύ καλύτερο roam. Το βλέπουμε συνέχεια. Και στην Κορέα γίνεται ακριβώς το ίδιο με τον draft. Αλλά μετά είναι και το πόσο ταλαντούχος είναι αυτός που παίζει το melee pick, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να παίξει Οριάννα σε Lock από ότι να είσαι ο καλός Lock στο Οριάννα matchup. Αλλά μέχρι τώρα πολλά power picks ανταλλάζονται. Ο Πάρους θα χάσει τον Nautilus, αν και είναι και pick του Lospa. Ο Lospa παίζει τρομερό Alistar. Θα βγάζουν τον Lucian από τον Upset. Εδώ π.χ. αν είσαι η Fnatic, ήδη σκέφτεσαι αν αξίζει να πάρει Ζάγια. Έχεις τον Upset, που είναι πολύ καλό pick για αυτόν, και θες να παίξεις και με το comp που... Συγγνώμη, ο Sam D να πάρει Ζάγια, χίλια συγγνώμη. Γιατί οι άλλοι έχουν πάρα πολύ καλό all-in πάνω σου. Αν ζωής και θανάτου, δεν είναι ζωής και θανάτου, αλλά αν κερδίσεις, περνάς. Κερδίζεις, περνάς. Να το Ζάγια μπαν. Είναι καλό μπαν εδώ, γιατί ο Sam D είναι επιρρεπής σε αυτά τα λαθάκια. Έχουμε δει στο Lek Lock. Στο Lek Lock. Έχουμε δει. Ο Τζάκης είχε παίξει έναν φοβερό Lock. Νάρουν Bard, εδώ περιμένει σε AD Carry. Τα AD Carries που παίζονται σε αυτά τα πρώτα games, έχει φύγει ο Lucian, είναι ο Ezreal, είναι ο Jhin. Ο Ezreal εδώ, να δούμε αν είναι ο Jhin για τον Sam D. Γιατί ο Sam D τώρα πρέπει να φοβάται λίγο με το που τον έχουν πετάξει στο draft. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάρει Κάισα. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάρει Κάισα, right? Και εδώ η ερώτηση είναι ποιο support μπορεί να σε... Ω, θα το πάρει! Oh my god, ο Sam D πήρε Κάισα! Τι βλέπω, είναι real αυτό, είναι real. Λέει, coach, είπες ότι χτύπησα ταβάνι σήμερα, coach. Δώσε μου Κάισα να σε αποδείξω λάθος, να σου δείξω πριν το ταβάνι. Το Astrafin δεν χάθηκε καθόλου, ρε, παίζεται και πάρα πολύ, απλά σε αυτό το draft. Είπαμε πως οι Navi θέλουν AD carry που μπορεί να παίξει εναντίον Μιλής και Olin. Βγάζεις Σάγια, παίρνεις Ezreal, τον βάζεις ήδη σε μια πολύ περίεργη θέση. Εδώ μπορείς να πάρεις εσύ την κάρμα και να παίξεις το παιχνίδι με το άπειρο lane push. Υπάρχει λόγος να πάρεις Seraphine και να μην πάρεις κάρμα όμως. Να κάνεις ulti Seraphine πάνω στο knock ενώ μπαίνει μέσα να του δίνεις extra range. Να ακολουθείτε το χαλάκι και να κάνει charm. Μπορεί γι' αυτό. Μπορεί γι' αυτό. Είναι δυνατή. Δεν νομίζω ότι είναι όσο δυνατή όσο είναι η κάρμα στο lane. Έχεις πολύ δύναμη με την κάρμα. Απλά αυτό το team fight, το ulti το μεγάλο, έχεις να το πετάξεις πάνω σε κόσμο για να φτάσεις στο backline. Οπότε έχουμε ένα καθαρά all-in turbo comp και από την άλλη την Navi να λέμε πως αν αντέξει το all-in μαζί με το Zahen, Sen, Orianna που έχουν να έχει πάρα πολύ καλές ελπίδες να κερδίσει το fight. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε predictions. Little evade coming through for Navi here, or sorry, for Fnatic here, just to try and spot it exactly where Navi are going to be starting. But at the moment, I think Λοιπόν, a lot of this φύγαμε. game is going to come down to how active Paris can be as well. If you're able to start to move around the map, like getting main tier leads, trying to play around Poby, I think you can have. Κάποιο λόγο η κάμερα της ποιότητας χαλάει. That's where Paris has really shown on Navi is Και being δεν την able to έχω move συνέχεια around the έτσι. map, Κόμπλε. covering for players Φύγαμε against, τώρα. Φύγαμε τώρα πάρα πολύ oppositions εύκολα. like we got to see it a lot against Team Heretics.
Ο Lek παίζει πάντα live patch. Πάντα live patch. Έχουμε ανοιχτό και το overlay το ωραίο. Six Sense, καθόλου κακό. Ο Relentless με Tyrants παίζει. Θέλω να δω τόσο από απορία. Παίζει με το cooldown εδώ. Εντάξει, τα κλασικά με cooldown. Τίποτα περίεργο. Ο bot πρέπει να κερδίσει, γιατί αν δεν κερδίσει η Kai'Sa θα μπορέσει να παίξει πολύ όμορφα αυτά τα 2v2 fights με τον Sen να έχει 6, μπορεί να βουτήξει μέσα. Αυτό το matchup για αρχή θα είναι ζώρικο και για αρχή ανταλλάσσεις HP για να πάρεις minions, αλλά μόλις αρχίσεις και χτυπάς levels, έχεις αυτό το Q που απειλεί συνέχεια αν φάει 2 από τα καρφιά σου η Orianna, πάντα πρέπει να σεβαστεί το ότι θα πηδήξει πάνω. Ο Razork έχει συμβόλαιο για τα επόμενα 67 χρόνια. Put some respect on Razork's name. Κανόνι. Εγώ το έχω πει, παιδιά, πιστεύω ότι ο Razork δεν είναι ο καλύτερος εννοείται, αλλά είναι overhated από εσάς. Δεν καταλαβαίνω. Κάνει τις τρέλες του, αλλά δεν είναι ότι όταν κάνει τις τρέλες του οι υπόλοιποι παίζουν και καλά. Είναι σε μια ομάδα που πνιγότανε. Εγώ πιστεύω ότι είναι αρκετά overhated το Razork. A lot of this is kind of like using your E as Vladdy to try and move around wherever the ball is situated and then jumping to another creep afterwards to try and reposition again. So it makes it really hard for the Orianna to really figure out where you're going to be to try and get that command attack. Obviously, το mid έχει πάρα πολύ low mana ο Vladdy. Αυτό όταν δυσκολέψει και στα CS γιατί πια δεν μπορεί να κάνει πολλά Qs. Να τελείωσε το mana. You can see there Vladdy more than likely just going to try and finish out this wave and then look for the reset. Not any help from Razork because he's fighting his own battle, but mid will have. Ο Relentless είναι σε κακή ομάδα και παίζει σαν άνθρωπος. Ναι, το θέμα είναι ότι όταν όλοι παίζουν άσχημα, εννοείται ρε φίλε πως θα φλεϊμάρει στον jungler μερικές φορές. Αυτό κάνει και στο solo queue. Γιατί βλέπαμε όλη την ομάδα να ιντάρει το top να πεθαίνει συνέχεια, το mid είναι 50 CS πίσω και λέγαμε τι κάνει ο jungler. Αυτό θέλω να σας πω. Ο Relentless παίζει το πιο αργό clear του κόσμου. Τελείωσε το πρώτο του clear στο 3.30. Στο 3.30 έχω κάνει 2 παιδιά και έχουν πάει πανεπιστήμιο. Αλλά αυτός είναι ο Ζαχέν. Είναι πάρα πολύ αργό στην αρχή. Γι' αυτό το μισό σαν jungle. Του παίρνει πάρα πολύ ώρα να ξεκινήσει να παίζει. Ωραία, εδώ θέλω να δω ο Vlad τι θα αρχίσει να κάνει στο lane, γιατί σιγά σιγά πρέπει να αρχίσει να εμφανίζεται. Ο αδύναμος κρίκος της Navi είναι ο Sam D. Ο αδύναμος κρίκος του League of Legends. Του LEC. Της Ευρώπης. Εδώ αυτό ο Vlad πρέπει να αρχίσει να κερδίζει. Γιατί αν χάνει πάλι πολύ και μετά το recall θα έχει θέμα και θα μείνει ακόμα παραπάνω CS πίσω. Είναι αυτό που δεν θέλεις. But it does mean that like Poby still healthy and we're talking about like Razork maybe looking for an invade but I don't think it's really possible. Τόμι Τσάτ, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 20 μήνες boy, τι κάνουμε, πώς είμαστε. Χρόνια και ζαμάνια. Αλλά όσοι μπήκατε τώρα μετά από καιρό να δείτε LEC, μπήκατε ξαναλέω σε πολύ καλή μέρα γιατί έχουμε 2 ανέμορφες σειρές. Ο Upset καλά τα πάει στο bot, δεν έχει ξεφύγει η διαφορά. Ο Πάρους έχει μείνει bot και απλά κάθεται και βλέπει το lane και εδώ είναι που θα έλεγα ότι η Karma θα είχε παραπάνω δύναμη στο lane για μένα. Είπαμε όμως, δεν κοιτάει απαραίτητα το laning phase Fnatic. Θα το κερδίσει, αλλά ενδιαφέρον έχει το level 6 όταν πάμε στα teamfights, όταν πάμε στα objectives, τι θα γίνει εκεί. Η σεζόν και αυτό έχω χαθεί. Μια χαρά η σεζόν, ρε φίλε. Είπαμε, δουλειά να υπάρχει και είμαστε όλοι χαρούμενοι. Όπα, θα τον πει ευθεία ο Σόμπορο. Θέλει να πάει για το solo kill. Το damage που έχει είναι πάρα πολύ. Πετυχαίνει τα πάντα και είναι πάνω στο χαλί, αλλά μετά αποφεύγει το χαλί με το W. Είναι για την ασπίδα του εκεί και ο Mainter θα χάσει το flash. Καλό το solo play εδώ από τον Σόμπορο. Οι μπότες που είχε ο Rumble σίγουρα βοηθάνε στο trade, αλλά και μου αρέσει ότι ο Σόμπορο, γιατί το λάθος που κάνει ο Σόμπορο είναι να πουσάρει πάρα πολύ το lead του. Και κερδίζει το lane και τον βλέπεις μετά να πουσάρει για plate, να κυνηγάει πάρα πολύ βαθιά τον αντίπαλό του και εδώ δεν κυνήγησε. Παρότι είχε flash, δεν κυνήγησε, κατάλαβε ότι ο Relentless μπορεί να είναι top lane και επειδή ο Relentless περπάτησε για να πάει να βοηθήσει το top, δεν έχει. Τι κάνει αυτός, κάνει φύρα το Scuttle.
Παίρνουν μέσα με το flash, το παίρνει ο Razork, αυτό το δίνει το level 6 και μετά πηδάει πάνω στον Rillac όπου ο Rillac κάνει το rock up, αλλά μετά ο Razork φλασάρει μέσα από τον τοίχο για να βρει τον αντίπαλο που δεν φλασάρει ποτέ. First blood για τον Vladi στο τέλος της ημέρας, σε μια πάρα πολύ περίεργη αλληλουχία που είδαμε. Δεν θα πω ότι ήταν κακό. Αλλά ο Rillac δεν πήρε το flash πάει. Το Rillac έπαθε TL Nero. Και εγώ το παθαίνω αυτό, ρε φίλε. Μερικές φορές σαλεύω και θέλω να πάρω πάρα πολύ το camp. Αλλά επειδή δεν πήρε το 6, εγώ να πω τώρα τι έγινε. Ο Razork έκανε flash για να κάνει predict τον Rillac. Θέλω να το δώσω το replay αν το έκανε γι' αυτό. Γιατί ο Rillac δεν είχε flash. Ή το έκανε για να αποφύγει κάποιο shockwave. Αυτό θέλω να δω λίγο περισσότερο. Το παίρνει. Μπαίνει πάνω στον αντίπαλό του. Φλάσταρε το shockwave. Τώρα που το βλέπω στο replay δεν φαινόταν το animation στο replay μες στο σκοτάδι. Αλλά φλάσταρε το shockwave. Ειδικά αν ήξερε ότι ο Rillac είναι κοντά στο 6, φοβήθηκε πως θα πεθάνει. Ο Rillac μπορεί να πάρει 6 και μετά να κάνει ulti πίσω. Οπότε εδώ jungle μαζί με mid συνδυάζονται, παίρνουν το kill και αυτό βάζει τον Vladi μπροστά στο gold και ας είναι πίσω στα CS, κάτι που θέλει ο Lock, κάτι που χρειάζεται. Πάμε λίγο. Νιώθω πως η Fnatic έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Νιώθω ότι βλέπω άλλη ομάδα να παίζει μερικές φορές. Επίσης θέλω να τους δω και να τελειώνουν το παιχνίδι. Rillac πηγαίνει για δράκους, κλασική στρατηγική της Navi. Παιδιά, το ορκίζομαι ότι αν δούμε στατιστικά για το ποια ομάδα παίρνει τους περισσότερους δράκους, θα είναι η Navi. Είναι lock ή lock? Είναι lock. Ο Lock έχει καθόλου late. Ανάλογα τα items των αντιπάλων, ο Lock κάνει άπειρο damage και αναγκάζει την αντίπαλη ομάδα να πάει άμυνες. Βλέπετε εδώ ήδη ο Orianna πηγαίνει Road of Ages, που είναι απαραίτητο σε αυτό το matchup. Αλλά σκοπός του είναι να πάρει μερικά kills στο early πριν βγουν αυτά τα μεγάλα items, να έχει 14-15% execute στο ulti, που σημαίνει ότι... Τόσο είναι. Νομίζω είναι 12 στο level χωρίς να έχει πάρει κανένα kill. Και να βλέπεις μετά τους αντιπάλους να τρώνε ulti, να τρώνε burst και να πέφτουνε. And they have camp spawn in the top side. You can try and look for these trades, and Fnatic, using the fact that they've got this early gold lead, have immediately gone for the invade on the top side. Now as Rillac, he has to try and move back into the bottom half of the map, which then opens up Έχουμε stats στον Lock δυστυχώς. Είχε ένα stack στο River, ένα έχει πάρει τώρα, στο ulti του. Κάθε φορά που σκοτώνει κάποιον με ulti και μαζεύει από κάτω το μάτι, θα πήγα να κάνω spoil για το Jujutsu Kaisen, αλλά φαντάζομαι ότι μπορεί να μην το έχετε, οπότε δεν θα κάνω spoil, αλλά αυτό το μάτι χρησιμοποιείται και στο Jujutsu Kaisen. Για τώρα όμως δεν θα πάρουν κάποιο μάτι, αλλά θα πάρουν μια ζωή. Γιατί ο Mainter κάτω από το tower θα μείνει low και θα αγκάσει τον Sen να ανέβει πάνω να βοηθήσει. Πω αυτά τα steel caps. Pero έχει πάει steel caps πρώτο item. Και δείτε τι βοήθεια δίνει. Γιατί 2 φορές έχει ζήσει από τα steel caps. Αυτό είναι το seal, αυτό που μαζεύει ο Vladi από το πάτωμα. Κακό δεν ήταν, ανάγκασε στον Sen να φύγει και το Stand United έχει πολύ μεγαλύτερο cooldown από το ulti του Nocturne, το βλέπετε κιόλας. Ο Nock είναι κοντά στη μέση, ο Πάρους είναι κοντά στον τέταρτο. Οπότε υπάρχει μια αρκετά μεγάλη διαφορά στη σταθερότητα των αυτών των cooldowns. Ο Larry. Το Wave πηγαίνει για Lich Bane πρώτο. Κάποιοι μου είπατε για τον build του Phantasm που πηγαίνει Storm Surge πρώτο, που δεν με χαλάει γιατί είπαμε ότι το Storm Surge μαζί με τις Penetration Bottes, το Penetration που σου δίνει είναι αρκετό για να κάνεις true damage σε οποιονδήποτε δεν έχει βγάλει MR. Οπότε είναι καλό combo για το early game, αλλά το πιο reliable damage
Έρχεται από το Lich Bane, γιατί κάθε φορά που κάνει combo lock θα έχει Lich Bane. Είναι και τρομερό αντικείμενο, έτσι, δίνει πάρα πολύ καλά stats. For game one, for Fnatic opening up this Monday, like, it is nice to talk about, I mean, especially after yesterday. I'm not gonna lie, the day before with the MCOI series, and then yesterday's Πάρος θεωρείται ότι έχει προοπτικές. Δεν υπάρχουν και πολλά καλύτερα support που θα μπορούσε να φέρει από τον Πάρους. Μην ξεχνάμε ότι ο Πάρους όταν έπαιζε στο LFL ήταν σαν το Skewmon, ήταν απίστευτος. Πάρους και Skewmon στην ίδια ομάδα τρέχανε όλη την Ευρώπη. We've also got an Eclipse for Soboro, so... We've also got a potential dive in the top lane. Lost was moving. Πάλι top. Razork was also there. Razork, ποιος είσαι, γιατί είσαι πάλι top. Πήγε από εδώ. Shockwave στον Vladi, αλλά το W ήταν ανοιχτό, οπότε πετάχει χιλάρι μετά. Μια χαρά. Phantasm δεν πρέπει να παίζει τη φάντασμα. Μακάρι να παίζει τη φάντασμα. Είναι παιχτάρα ο Phantasm. Για ο Razork κάνει outfarm τον Rilliats. Ο Razork νιώθω πως καταλαβαίνει πώς να παίζει knock για κάποιο λόγο. Και την προηγούμενη φορά αυτό έκανε. Κάνει πάρα πολύ καλό power farm, πάρα πολύ καλό counter jungle και είναι κάτι βασικό που πρέπει να κάνεις πάνω σε έναν Ζαχέν. Γιατί ο Ζαχέν είναι, όπως είπαμε, τόσο αργός μέχρι να βγάλει τα πρώτα του items, όπου πρέπει να τον εκμεταλλευτείς. Pause. Μπείτε μέσα στο γήπεδο. Mention Sam D. Θα σέβεσαι. 120 gold μπροστά. Χτάρα μου. Ζωρε float με τα 180. Πάμε, boy. Η Fnatic θέλει... Κοίτα, έπρεπε να έχει πάρει το δράκο. Okay, ομολογουμένως η Fnatic θα ήθελε να πάρει το δράκο, γιατί είναι ο τρόπος της να βγάλει την Navi από το καβούκι το οποίο ζει τόση ώρα και παίζει πίσω και να τους βάλει να παίξουν fight. Δεν πήρε στο δράκο, άρα οι Navi είτε μπορούν απλά να καθυστερήσουν τους υπόλοιπους και να μην τους πάρουνε, ή να έχουν αυτό το πλεονέκτημα ότι πήραν έναν πολύ early δράκο στα χέρια τους για να ξεκινήσουν να κάνουν stacking, γιατί τώρα βλέποντας τα items, είναι ένα item και κάτι. Η Orianna έχει το Rod of Ages, ο Ζαχέν έχει το Trinity. Δεν βλέπω μεγάλες διαφορές στα αντικείμενα σε lane που δεν λέγεται top lane. Όπου η Ambessa έχει πάει κατευθείαν με το Eclipse, ενώ ο Rumble έχει πάει τις μπότες που, όπως είπαμε, τον έχουν βοηθήσει άπειρα. Θα κάνει και το Equalizer. Φοβήθηκε λίγο εδώ, ενώ πέτυχε το slow και ήθελε να κυνηγήσει, φοβήθηκε λίγο παραπάνω. Τώρα μπαίνει μέσα με το overheat, το Sobor θα κάνει ulti και θα φλασάρει ο Main. Παιδιά, ο Main είναι τρομοκρατημένος. Γιατί νιώθω ότι εδώ ο Main κάνει λάθη, έτσι, πολύ obvious λάθη για κάποιον που παίζει top. Rilliats και το Q του. Προσπαθεί να κρατήσει το HP του ψηλά όσο μπορεί. Μπαίνουν μέσα με την ώρα και μετά και ο Lock θα κάνει το ulti. Να το Seraphine! Φίλε, έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Και ο Ζαχέν θα σηκωθεί στον αέρα, λεπτά ο Vladi περιπάνω του μπορεί να πάρει και reset και μετά έχει πάρει double, triple, όλα τα kills δικά του, bro! 4-0 πάνω στο Lock. Και ο Βλόσπα, παιδιά, Βλόσπα με το τραγούδι του ταιριάζει εδώ. Θα πιάσει μια τσαρμάρα. Υπέροχο fight. Ήταν υπέροχο fight. Ότι πέθανε ο Razork, νομίζω άξιζε. Θέλω να δω replay. Τώρα παραγωγή. Και δείτε, εδώ ο Razork μπαίνει μέσα. Δείτε τη Seraphine ulti chat. Μπαμ. Εδώ τελείωσε το fight, ρε. Το fight εδώ έχει τελειώσει. Και μετά παίζει Ζαχέν, παίρνει kill, reset. Παίρνει κι άλλο kill, reset. Ξαναμπαίνει μέσα. Okay. We're feeling it. We're happy. Fnatic camp, don't cheer yet, but it is. Ήτανε πολύ καλό fight. For the 3-3 squad. Lostbot was cheering and στην αρχή και στο break θα δούμε για το skin του Cap. Στο break. 1500 gold μπροστά ο Vladi. Penetration botes. Δαχτυλίδι με 8 stacks. Ο Πόμπαρος λέει, μα εγώ κερδίζω στα CS. Και του λέει η ομάδα του, irrelevant. For Navi, the way you'd want to try and get back into this is like, oh, let's look for picks, right? Like, let's try and play for... You can see it there. They quickly tried to overload mid, and now Fnatic a little bit cautious. Κάτι σαν να έχει κλικάρει. Ρε, με την πτώση της MCOI,
Καταλαβαίνετε ότι ο μεγαλύτερος αντίπαλος της Fnatic για το top είναι η Vitality. Είναι απίστευτο ότι η ομάδα που έχασε από τη Heretics τη δεύτερη εβδομάδα και έλεγα ότι δεν πιστεύω πια, φίλε, δεν ξαναπιστεύω στη Fnatic. Ξύπνησε. Αλλά το θέμα είναι ότι μόλις πιστέψεις στη Fnatic, θα ξαναφεϊλάρει. Οπότε όχι, θα χάσουν. Από όλους. Τον Δράκο δεν τον πήρε κανείς πριν. Δεν τον πήρε κανείς, τώρα τον ξεκινάνε. Αλλά, wait, ποιος πάει εκεί, ποιος πάει στα βαθιά. Λίγο περίεργο fight αυτό, για να πω την αλήθεια μου. Και ο Σόμπορο έχει το flashberry μέσα στο πίτι, την πάρετε sorry, δεν να το πιάσει. Ενώ ο Βλάντι πήγε από πάρα πολύ πίσω και τον βρήκανε. Θα πάρουν το Herald. Και ο Razork έκανε ulti για να βοηθήσει. Είναι αυτό που όταν κάνεις στο Facebook και λες sends likes and prayers, κάτι τέτοιο έκανε ο Razork. Έστειλε likes και prayers, παίρνοντας το Herald. But the TPs, I think, a little bit too deep, especially on Vladdy's side. Immediately, Navi were aware that he was there and were able to turn onto him. But Navi get Dragon, actually... Κοίτα, σίγουρα στη Fnatic βοηθάει πρώτον ότι ο Σομπόρο είναι πολύ καλός laner. Το laning phase του είναι τίμιο σε κάθε παιχνίδι, ως καλό. Ότι κατάφεραν να φέρουν performance coach για να βοηθήσει και τον Βλάντι. Μας τα έλεγε στο προηγούμενο cast, παιδιά, ο performance coach που έλεγε ότι έχουμε δημιουργήσει μια ρουτίνα που βοηθάει τους παίκτες και συγκεκριμένα και τον Βλάντι. Από αυτό που λέγαμε ότι ξέρεις το 20 ώρες όλο και την ημέρα, τώρα υπάρχει μια ρουτίνα η οποία μπορεί να βοηθάει και τον παίκτη να παίξει καλύτερα όταν χρειάζεται. Άρα η Fnatic επένδυσε στο τέλος της ημέρας και ακόμα και οι μικρές επενδύσεις έχουν βοηθήσει το project. Ωραίος upset. Ενώ η Navi πάλι στηρίζεται πάνω στις πλάτες του Rillets. Ένας Rillets που σε αυτό το game στο 0-2 δεν μπορεί να βάλει πολλά πράγματα πάνω στις πλάτες του γιατί θα σπάσουν. Because you can, without maybe the shed in the way arcane shift, you can send yourself up as a body. But even if he does, he has cleanse. Yeah, that's right. The one time you mess up, it's like, oh, I'm still fine. That's right. And so, I mean, again, it's aggressive, but it's the right type of aggressive here. Is Fnatic going to be using this Herald towards mid? Ο upset για καλή του τύχη. Έζησε ένα LEC που ενώ έχει καλό ταλέντο στο AD carry, δεν είμαστε στη φάση όπου έχουμε κορυφαίο ταλέντο στο AD carry. Γιατί μετά τον Kalist, μετά τον Hansama, η κατάσταση πέφτει αρκετά. Οπότε ένας upset που δεν είναι 100%, ένας upset που είναι 70%, είναι αρκετός για να κάνουν run σε αυτό το leg. Ποιο είναι το καινούργιο πλάνο για Vlad, ξέρουμε. Όχι, δεν μας είπε. Ο performance coach είπε δεν θα τα πούμε. Αλλά μας είπε ότι έχει σχεδιάσει κάποιες ρουτίνες για τους παίκτες όπου φαίνεται να βγάζουν value. Τώρα όμως στο game, παιδιά, οι δράκοι που έχουν οι Navi θα βοηθήσουν. Γιώπα τρίτος. Δεν είναι όμως περίεργο να λέμε ότι ο Γιώπα είναι τρίτος. Oh my god, απλά φλάσαρε. Απλά φλάσαρε και πήραν και σενούλτι. Τι μου λες τώρα? Εντάξει, χάνεις και το ult της Αμπέσα και του Lock, αλλά εσύ το tower το πήρες. Objective δεν έχει. Και το flash είναι το πιο σημαντικό. Σούπα, μην με κάνεις και γελάω με το Σούπα. Ο Μπάρος περπατάει λίγο στα ξένα. Αλλά να πω ότι κινδυνεύει. Να πω ότι κινδυνεύει, ρε φίλε, μια χαρά είναι ο Σόμπορδο. Και 2 άτομα να φέρουν και 3 άτομα να φέρουν. Πάλι δείτε εδώ πώς περπατάει για να πάρει το wave. Δεν το περιμένει στο tower, πάει και το φαρμάρει. Ολολόκ, λοιπόν, το top lane και το AD carry είναι κοντά. Το support είναι αρκετά καλά, γιατί αν σκεφτείς ότι παίζεις Enchanter support το 700 gold lead, τιμιότατο,
Αλλά jungle mid, εκείνη η διαφορά, εκείνη τα αντικείμενα που έχουν χτυπήσει, εκείνο που ο Poby δεν έχει Shadow Flame ακόμα, ο Rillets δεν έχει το Sundered Sky ακόμα, εκείνο που η Fnatic μπορεί να χτυπήσει σύντομα. Γιατί εντάξει, το να κερδίσει παίρνοντας Soul δεν είναι σίγουρα στις σημειώσεις της. Το είπα για διάλυση. Η MCOI, καλά η MCOI, το ότι μπορεί να μην περάσει playoffs είναι το μεγαλύτερο meme του LEC. Όπως είπαμε παιδιά, οι MCOI κάνανε LAN στην αρένα τους και δεν θα είναι στο LAN η ομάδα. Καταλαβαίνετε πώς θα έχουμε πάρα πολλά memes όταν κοροϊδεύουμε το πόσο άδεια είναι η αρένα. Στο Knock the Buzz Magic Botes, όχι γιατί θες να πας Ultimate Hunter. Το Ultimate Hunter είναι τρομερό rune. Αν δεν πας Ultimate Hunter, μπορείς να πας Free Botes, αλλά είναι πολύ καλό rune στο Knock για να το σκυπάρεις. Ειδικά για solo queue, έτσι. Στο solo queue πάντα Ultimate Hunter. Αλλά ξέρετε τι με αγχώνει, ότι η Fnatic παίζει αργό, στημένο όμορφα παιχνίδι. Είναι κάτι που δεν περίμενες. Παίζουν κάτι πάρα πολύ χαλαρό, όπου παίρνουν τα gold, παίρνουν τα towers, ανταλλάζουν μερικά πράγματα. Κοίτα, αν ήταν Gen Z θα είχαν πάρει και τους δράκους. Αυτό που με τρομάζει είναι ότι δεν έχουν πάρει τους δράκους, τώρα θα πάρουν τον πρώτο τους. Αλλά είναι καλό σημάδι για το μέλλον της ομάδας. Να δούμε πότε θα πάρουν τον Baron. Καλό είναι να παίζεις αργά και να κερδίζεις. Το θέμα είναι να κερδίσεις. Bye bye. Yeah, he went in a little bit deep there, didn't. I don't know if he didn't have Smite Dagger, I wasn't quite looking. No, he used it for a Dragon Eyes too. Oh, right. but maybe I mean, not. it's up now. Maybe the timing wasn't right, but regardless, Gromp was stolen back, so yeah. But also, walk away with Major that. TP'd in. So now Vladdy's alone with his top tower and Losp is there to cover. So, even η Genji φέρνει λίγο σε Fnatic. was a little overextended, he gets out. Εγώ δεν σε έβρισα. Εγώ πρώτα απ' όλα δεν σε έβρισα. Navi, you actually blow the bigger timer on the play. Getting some damage on the sneaky production. Δεν ξέρω πώς θεωρούν τέρμα καλό παίκ των Rillets. Αλλά ο Rillets, αν η ομάδα έχει 10 wins, τα 8 τα πήρε μόνος του. Τι άλλο να κάνει ο άνθρωπος. Απλά μισείτε τους junglers, πείτε το. Απλά μισείτε τους junglers. Αυτό είναι. I think I just prefer the Fanatics because it feels a bit more all-rounded. Right. Like we kind of got to see it that first. Έχουμε θέμα. Whereas Razork just goes over the wall and jumps on top of Navi, and they don't have enough peel tools to really deal with it. Συμμισείς τα AD carries, όχι απλά όσο είναι κακός. Παίρνει τώρα μέσα ο Rillets, πετυχαίνει τον knock-up, αλλά στακάρει ο Upset. Μπαίνουν πάλι για να σκοτώσουν τον Ζαχένο που θα φύγει μακριά με το δικό του ult, χιλάρει λίγο παραπάνω. Η Αμπέσα δεν πετυχαίνει τίποτα με το ρο. Αλλά μπαίνει μέσα μετά με το flash και αφαιρεί ζωές. Μία για την ακρίβεια, ο Πάρους μένει πάρα πολύ low, αλλά ο Vlad και ο Rillets να πάρουν και μία δεύτερη, όπου είναι αυτή του Rumble. Ένα fight που ξεκίνησε με περίεργο τρόπο, θα τελειώσει πολύ θετικά γιατί αυτό θα οδηγήσει και στον Baron της Fnatic. Ο Rillets πίστευε πως έχει βρει το τρυπάκι, αλλά η διαφορά στο gold και η επιθετικότητα της Αμπέσα, όπου μπαίνει με το flash παρότι αστοχεί το ulti και καθαρίζει. Βοήθησε. Οι υπόλοιποι στο backline την δουλίτσα τους κάναν ακριβώς. Δεν υπάρχει καν smite. Δεν υπάρχει καν πρόβλημα. Η Αμπέσα να δούμε γιατί δεν πέτυχε ρο. Όκ μου μπαίνει μέσα ευθεία. Εάν σκεφτείς ότι και ο Σεν ήταν ακίνητος και έκανε ulti, θα πρέπει να το πετύχει. So it's free to run around as he pleases. Same with Vladdy, just finishing off main tier there. Gets another a stack on the Purgatory as well. It's such a chill lock game. It's not like he's running around taking a kill a minute, you know. He's just kind of doing his job. Vladdy now with Seekers, 10 stacks on the Dark Seal. As I said before, Baron, this game feels like it's kind of run away from Navi. 6,000 gold. And while, you know... Θα πάρουν όλα. Δεν βλέπω πώς γίνεται αυτό το game. Τώρα.
Εκτός αν η Fnatic κάνει το καλύτερο cosplay McCoy. So far, so good. I'll comment on what I see. That Fnatic are actually just Η Fnatic έχει ξεκάθαρα βελτιωθεί. Navi through these 25 minutes that we've had thus I far. still think it will take a little bit for Fnatic to Αλλά χάσαν από το Team Heretics. Αυτό το lose της με την Team Heretics ήταν τόσο κακό που σου άφησε την χειρότερη γεύση. Κάνει στα 3 items, ο μεγάλος Sam D προσπαθεί με το καλύτερο τρόπο να βάλει μια ομάδα που θέλει να κερδίσει στην πλάτη το Ares Sam D. Damage κάνεις, στόχους έχεις, αλλά δεν μπορείς να βαρέσεις. Το damage πόσο έχεις κάνει μέσα στο game? 7.600. Ο έχει κάνει 2.700. Ο Sen έχει κάνει 500. Όσο πάει γίνεται και χειρότερο, κυρίες και κύριοι, αλλά έχουμε φάει για κάποιο λόγο η κάμερά μου βγαίνει από το full screen για να μην δω το ulti του Relates, αλλά να μην δω το θάνατο του Relates είναι το θέμα. Όπου ο καημενούλης πέθανε στο δρόμο για τη βάση. Οι Runans είναι ωραίο item. Αν έχουν οι άλλοι πολλά μιλήσει και έτσι ο Link Comp είναι πάρα πολύ ωραίο item. Και damage δίνει και παραπάνω passive stacks. Damage εννοώ ότι damage σε πολύ κόσμο μαζί. Not quite the numbers advantage they would like. Bit of poke that is sending them away on the side of μπορούμε. Navi. Scared of this Ezreal as well as there goes Inner. Ashen Pursuit used to clear the rest of the wave. As I said, Dragon's coming up in 15. Inner's down. And look at the Red Bull bar. 8,5 χιλιάρικα. 3.6k gold lead off of it. Now you just get to spend all that. Γιατί παίζουν έτσι? Coming across for upset. Vladdy just finished off the zone. Γιατί παίζουν τόσο καλά? So much gold that you've just gotten. That you should just be able to. Θα τρελαθώ ρε! If I'm Navi, I don't want to touch this with a 10-foot pole. I'm just like I would now be moving main to top lane to start pushing out that wave and just going like, okay, we're just going to try and take the bounty on the tower. Like I do not think Navi What should the be trying to contest fuck? this. What can you do? You're right. Paranoia. Πού το κυνηγάνε, Πόμπι! Caught out by Razzle. Πόμπι Bryant θα κάνει το flash. Spellsilt από το μεγάλο Ράζο και να πάρουν το kill. Ο Sam Timber μέσα, ο ήρωας. Ο ένας άνθρωπος μπορεί να πάρει το game πάνω στις πλάτες του. Παίρνουν τώρα πάνω και να πάρουν το kill στο Vlospa. Το kill δικό τους. Ο Razork σιγά σιγά το HP του πέφτει, αλλά ο πρώτος που θα πεθάνει, ο δεύτερος για την ακρίβεια, είναι ο Ezreal. Και ο Razork τρέχει μακριά. Όσο ο Sam D είναι ζωντανός, δεν έχει τελειώσει τίποτα. Dragon's gonna go to Navi, and just as I praise them, we take a step back into reality. They still want to contest though. Sober Okay. was teleporting into this. Navi have position. Τζίνξαρες, τι τζίνξαρες, τόση ώρα λέγω τον παιχταρά τον Sam D. He can fight this for Navi. Public execution, maybe some kills and objective. Τόση ώρα λέγω τον παιχταρά τον Sam D, σοβαρέψου. Paranoia, no flash to get. Τόση ώρα τι λέμε, ότι σκεϊλάρει, ότι έρχεται για να χτυπήσει. Will not commit for the 50-50 of trying to Άμε find λίγο. another fight. All right, it turns out if Razork full sends this, that's actually the play. So they don't connect with either Vladdy's ult, and then Razork ends up incredibly deep here. The equalizer preventing the rest Το of πήρε Fnatic στο from kill really στον following Πόμπι, up. αλλά You end up completely isolated ήταν here. λίγο That's an irrelevant, upset on one γιατί side, and then the rest of Fnatic έκαψες not really in a πάρα πολλά position to πάνω defend του. them. So Navi find their own flank onto the back Και line. αυτός ήταν να παίξει, το έπαιξε. Κατάλαβες, λέει: εγώ έδωσα τα κουμπιά μου, με κυνήγησαν όσο μέσα όσο μπορούν να κυνηγήσουν. Ζαχέν θα πάρει kill. Walking into that choke. Και το Rekai'Sa πηγαίνει Infinity. Fnatic moved down to 5.65. Δεν πήρε τίποτα Sam D. Σκότωσαν αυτούς που δεν βαρούσε. And I'm not really sure. Ρούνας είναι καλό στο Kai'Sa τώρα. Πάντα ήταν καλό στο Kai'Sa. The classic throw right now Απλά εδώ οι άλλοι έχουν dive comp. Στο dive comp πας Ρούνανς όταν έχεις τόσο κόσμο να βαράει κοντά. would be a way to come back in this game, first of all. Ocean Soul also for Xin Zhao's Ο brother. Vlad έχει 3 items, penetration, 10 stacks στο ring. Is he brother? No, he's the Killer. darker Πόσο clone. gold έχει? Really? Yeah. So Xin Zhao 2. Yeah. Okay. Xin Zhao sacrificed himself so the Kinku could survive. And Για then mid lane έχει πάρα πολύ gold. Οι junglers Kinku. the Kinku monastery. είναι κοντά. Ο Vlad έχει όλο το μεγάλο gold edge πάνω του. Sorry. Αν πεθάνει ο Vlad, οι Fnatic έχουν πολύ μεγάλο θέμα. Είναι από τη μία τυχερή που το soul είναι regen, Xin Zhao's brother. γιατί αυτό το regen soul θα λειτουργήσει πολύ καλά πάνω στον Ζαχέν, Honestly, αλλά μέχρι εκεί. I can't read that. Τώρα σκεφτείτε να είχαν άλλο soul, είτε λέγεται Infernal, Hextech, ακόμα Chemtech, Cloud. That's the only Όλα θα ήταν καλύτερα. these days. And that's just mostly numbers. Bro. Αλλά τουλάχιστον το regen soul πάνω στον Ζαχέν Numbers. κάτι θα We're setting δώσει. up for Baron. It's 35 seconds. It's 3-item territory with Vladdy actually hitting the mark there with his Zhonya's. Eternal Hunger makes 4 for upset as he's got the Shojin on top of that as well with a bell. So there's a lot of saving grace that comes out of Lospa for upset 2 to stack on with the bell I just mentioned. But Dagda, there is a team fighting Kai'Sa. Sam D went for the Renan's third. There looks to be an Πόσο gold έχει ο Sam D coming πάνω του? fourth with that build so Yeah. far.
1400 gold. Το έχει. Το έχει. Θέλει να πάει να το αγοράσει. Πιθανότητα για Navi win 50% παιδιά. Είτε θα κερδίσει είτε θα χάσει. 50%. Τον πήρανε ρε, τον πήρανε. Ο Sam D είναι στη βάση. Ο Rumble κάνει TP από το bot lane. Δεν υπάρχει περίπτωση. Γρήγορος, καθαρός Baron. Η Navi δεν προσπάθησε καν. Δεν ήταν καν ότι υπήρχε η ιδέα του να πάνε να κάνουν smite steal contest. Φύγανε πάρα πολύ πίσω και οι Fnatic εκμεταλλεύτηκαν το κενό για να πάνε κατευθείαν και να πάρουν το objective. At least Fnatic have a bit more of an idea of how they can try and control these waves. The push in bot lane is pretty good. Τώρα με τον Baron πρέπει να πουσάρουν να πάρουν inhibitor. Δεν έχει μείνει και κάτι άλλο. Έχει μείνει το top mid και bot inhibitor tower. Οκ. Βλέπετε τώρα εδώ τι κάνει η Navi. Υπάρχει μια ιδέα, αλλά δεν ακολουθείται. Ότι πάει να μπει μέσα ο Sam D, παίρνει αμυντικά βήματα, τη στιγμή που ο Rillets παίρνει αμυντικά βήματα, τη στιγμή που πέφτει το equalizer, ο Rillets φεύγει. Και είσαι σε φάση, Well, a 3-item Orianna, maybe with the Crypt Bloom can do it, but that turret's almost dead, so it might be at another structure that Poby has to defend their might. Here it goes. Next push coming in. Baron still has a minute 40 here. Θα χάσουν inhibitor. And inhibitor turret dies. Θα χάσουν inhibitor. Δεν υπάρχει τρόπος να αντέξουν και να μην χάσουν τίποτα. Wave clear τρομερό δεν έχουν. Η Kai'Sa πρέπει να πάει πάρα πολύ κοντά. Η Orianna και αυτή πρέπει να πάει σχετικά κοντά. Και το damage της για να καθαρίσει τα minions δεν είναι καλό επειδή ο Baron είναι ακόμα εκεί. Fnatic είναι full πιεστική έτσι, δεν θέλει να φύγει. Πόσο έχουν ακόμα? Ένα λεπτό. Φεύγουν για το δράκο, φεύγουν για το δράκο. Δεν θέλουν να είναι σε κακό σημείο για να μην χάσουν το soul. Βέβαια, φεύγουν σε σημείο που τα wave, το top wave έχει καθαριστεί. Δεν είναι ότι πούσαραν το wave και έφυγαν. Sam D. Δεν ξέρω τι θα βγάλει, αλλά Last Whisper έχει βγάλει ο Upset. Ο Vladi πηγαίνει back, παίζει Void Staff. Πάρα πολύ damage. GA πάνω στο Razork μαζί με ένα μικρό Hexdrinker για το double AP που έχουν. Τον Δράκο θα τον πάρουνε. Η Navi παρότι θα ήταν το Soul δεν νιώθουν ότι ακόμα μπορούν να κάνουν fight. Αν και έχουν βγάλει αντικείμενα. Έχει 4,5 items ο Sam D, 3 ολοκληρωμένο ο Poby. Είναι σε μια θέση όπου θα μπορούσαν να παλέψουν παρά τη διαφορά να είναι στα 7 χιλιάρικα. Ulti. Πιάσανε για λίγο το Rumble, αλλά μπαίνει μέσα ο Ζαχίν. Έχουν πιάσει τον Σομπόρο. Αυτός θα πεθάνει στο τέλος. Shut down κατά τη χέρια του Mainter. Ο Rillets μπαίνει μέσα πάρα πολύ μπροστά. Και μετά ο Sam D πετάγεται από τον αέρα. Μπορεί να πάρει το kill πάνω στον Upset. Δύο τρομάδα της Navi όπου με τον Rillets να περπατάει μπροστά, πιο μπροστά από όλους και να μπαίνει μέσα. Σε λίγο έχει το W. Παιδιά, ο Lospa μπορεί να πιαστεί. Ο Lospa δεν έχει flash και τον εφαίνουν πίσω για να πάρουν κι αυτό. Είναι 3 kills για την Navi. God damn. Κοίτα, το πρόβλημα είναι αν δείτε ότι κάνανε knock ulti και Seraphine ulti για το τίποτα. Για το τίποτα. Θα ρωτήσω εγώ, η Seraphine τι ουλτάρει εδώ? What's the play? Και τώρα σκέψτε εδώ η Seraphine να έχει ulti εδώ. Αν η Seraphine εδώ είχε ulti, ήσουν πάρα πολύ καλά. Είναι λίγο πεταμένα cooldowns για να τα πετάξεις. Sam D ολοκληρώνει. Πώς Sam D βγήκε 1400 gold μπροστά. 800 και ο Mainter που πάει για επόμενο item, αλλά κράτησε το GA. Τουλάχιστον κράτησε το GA. Πάνω στο knock και ο Vladi έχει ακόμα τα stacks. Έχει right.
that seems to be on the descent here again. 2,000, the only lead for Fnatic. Soul point still there for Navi. 3 minutes to find that decider. As Navi are actually out on the map. Ρε, πρέπει να παίξουνε όπως παίξαν και πριν. Πήρε Σέραφιν. Γιατί? Για να κάνεις ulti knock, ulti αμπέσα και ulti Σέραφιν πάνω τους. As they huddled underneath their tower. Now when they're out on the map, it becomes a little bit easier for Fnatic to try and find them, and that's why we're seeing Navi sticking as these core units, not wanting to let one person get isolated. Είναι ο Baron πάλι σε λίγο, υπάρχει και το Soul Thread συνέχεια. Ο Ζαχέν βγάζει items και μετά άντε σκότωσέ τον. Γιατί έχει πολύ καλό skill το Ζαχέν. Και καταλήξαμε με ένα derby στα χέρια μας. Η Οριάννα έβγαλε stacks. Πόμπι, να σε ρωτήσω ρε εξάδερφε, με το 2-2-2 πιστεύεις ότι το καλύτερο gold που μπορούσες να δώσεις ήταν για stacks? Δηλαδή αν πουλούσες το δαχτυλίδι και έπαιρνες ένα needlessly, θα σε χάλαγε. Αυτό μου λες. Έγινε coach. Έβαλε και το μικρό ζώνιο στο Samdi. Αν και ο Upset είναι και αυτός πολύ καλά στα items. Αλλά μου θυμίζει ένα game που είδαμε τις προάλλες. Ποιος έπαιζε? Ο Viper έπαιζε, Ezreal. Πρέπει να ήταν ο Viper, ο Ezreal που φτάσαμε πάρα πολύ late game και παρότι ήταν full αντικείμενα, ένα crit AD carry πάντα έβγαζε καλύτερη αξία. Ναι, δεν είναι τόσο crit ίσα. Έχει. Αλλά δεν είναι το crit AD carry το κλασικό, αλλά πάλι κάνει πάρα πολύ damage. Ξεκινάνε Baron, οι Fnatic το έχουν κάνει 2 φορές και τις 2 έχει δουλέψει. Νιώθουν πως τρίτη και καλύτερη, τρίτη και φαρμακερή. Αφού τα κλείνουνε, ο Rillet θέλει να παίξει το fight. Αντί για να πάει στον Baron, τον έχουν πιάσει, δεν προλαβαίνει καν να πατήσει τα δικά του κουμπιά, αλλά το Shockwave είναι massive. Το Shockwave είναι τεράστιο το play, ο Θεέ μου. Τους φύτεψε και μετά ο Samdi, ο παιχταράς, μπαίνει μέσα, παίρνει triple kill. Και αφήνουν μόνο ζωντανό το Razork. Yo! Να το ξαναδώ αυτό. Να το ξαναδώ. Haters του Samdi in shambles. Δεν μπορούν να κουνηθούν. Και εδώ ο Rillet μου κάνει εντύπωση ότι πηγαίνει για το fight κατευθείαν. Γιατί μπαίνει εδώ. Δεν προλαβαίνει καν να πατήσει ρο. Αλλά πηδάνε τόσο μανιασμένα πάνω του για να μην τον αφήσουν να κάνει ρο. Όπου πιάνονται μέσα στην μπάλα. Και αυτό δεν πρέπει να ξαναγίνει. Αν και ο Pop είναι ακόμα ζωντανός, ο Samdi μπορεί να πάρει το kill. Ο Ισπανός τι κάνει μόνος του εκεί. Ο Ισπανός πήγε για το kill, αλλά στο τέλος ένα ακόμα death και ένας rampage Samdi. Στο 5-1 με το gold του να χτυπάει. Παιδιά, έχει 20.000 gold. Πόσο gold έχει? 22! Έχει 3,5 κάπα πάνω του! Θα πάρει Lamborghini! Ο άλλος πάτησε ζώνιας και νομίζετε ότι τρόλαρε. Πάλες του θα πάει να το αγοράσει ολόκληρο. You know what? Never glaze the early game. Early game doesn't matter. Yeah, I mean, look, Fnatic had a fantastic early game and they should have been able to close this one out, but it's the lack of patience that came back to bite them. We'll see here is, yeah, Razork thought he had a moment. Γιατί θόλωσε έτσι? Yeah, it's always going to be tough to get through this. Samdi in the wings. Αν τη σκότωνε, θα έλεγα, οκ, της πήρε το flash. Οκ, της πήρε το flash. But Fnatic didn't have to. Αν τη σκότωνε θα ήταν perfect, αλλά έχασε το GA του. Αν της έπαιρνε το flash και απλά πέθαινε, θα έλεγα, οκ, το Soul ήταν χαμένο έτσι κι αλλιώς. Αλλά... έχασε. Χαίρεσαι τώρα δηλαδή που έκανες glaze στους Fnatic και έκανες το Samdi. Ποιος έκανες το Samdi? Μιλάς στο νούμερο ένα φαν του. Πήγε QSS ο Samdi, πούλησε το ζώνιας. QSS γιατί? Για το Charm. Αφού λέει το support μου δεν πάει καμπάνα. Ένα CC έχουν πρακτικά, ένα. Αλλά από το να τον πετύχει πάμε QSS και βγάζει και το σκοτάδι του Knock. Βγάζει και το σκοτάδι.
Παιδιά, θα δείξω αυτό το game στα παιδιά μου μία μέρα και θα πω ότι Sam D είναι το name που έβαλε ο Ruler όταν ήρθε στην Ευρώπη. Μείνουν μαλάκες, δεν θα το πιστεύουν. Δεν θα το πιστεύουν. Especially when you don't have Baron. So I think this is again basically back to stalemate, right? And this game all relies on can Navi once again find that big engage or is it just going to be πούλησε το δαχτυλίδι, πήρε needlessly. Είναι ακόμα πάρα πολύ fed. Έχει ακόμα πολύ καλά items, αλλά ο Pop είναι full. Sam D, έκραζες λίγο, είναι η αλήθεια της προάλλες. Έκραζα τώρα, έκραζα. Μην ακόμα λέγες, εντάξει, επειδή είπα ότι είναι το χειρότερο AD carry στο LEC. Συμβαίνουν αυτά. Επειδή είπα ότι πρέπει να φύγει και να πάει να παίξει στο HLL, να παίξει την Team φάντασμα για να υπάρχει λίγος ανταγωνισμός στο HLL, μπορεί να το είπα κι αυτό. Μπορεί να το είπα. Έκρασα. With Losper, who accelerates from the heels with something like that encore. But Fnatic had the tools, they had the weapons, they had the damage. It's been stagnated. Ο SMD στο HLL θα ήσουν 6.000 γκολ μπροστά τώρα, παιδί μου. 6. Σκέψου το. We have 145 for Baron. Elder is not in the same vein category right now. Where Baron number 4 by the way. Ο Ζαχίν κάνει outscale. Νομίζω ότι τρώνε πολύ outscale Fnatic γενικά. Αλλά έχουμε φτάσει και σε ένα σημείο που full items! Full items παντού! He's in a decent spot at this stage, but it's just you really want that to push you over the edge, especially considering Poby is essentially full build now with 15 stacks on his mage eyes. Like he is not going to be selling that anytime soon. So Navi happy to step back. Το top full items, το mid full items, το AD full items για την Navi, ο jungler είναι ακόμα από τη Fnatic. Το AD carry φτάνει full items, το mid φτάνει full items, αλλά κανείς δεν είναι full, οπότε το πλεονέκτημα που έχει η Navi μαζί με το Soul είναι αρκετά μεγάλο για αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Οπότε οι Navi αν θέλουν να κάνουν κάποιο play, τώρα φαίνεται να είναι η καλύτερη περίοδος. So, yeah, those Mage's Eyes, they're 15 stacks. Poby's got so much AP right now, despite, again, going for a more scaling, a more... Ο Poby δεν έχει καπέλο. Αυτό είναι το πρόβλημά του, ότι δεν υπάρχει καπέλο στο build και θα δείτε ότι επειδή δεν έχει καπέλο, το AP του είναι 576. Δεν είναι άσχημα. Ενώ ο άλλος που έχει καπέλο, το AP του είναι 637 και δεν έχει πάει καν για... Δηλαδή αυτό δίνει HP, αυτό δίνει HP, έχει ζώνιας. Θέλει και ποτάκι εδώ ο Rumble. Δεν με τι πουλάς αν θες να βγάλεις καπέλο. Τα stacks αν πεθάνεις έτσι, γιατί αν έχεις 25 stacks δεν αξίζει να τα πουλήσεις. Είναι πάρα πολύ καλά item. Πουλάς μπότες. Όχι, όχι, είναι upgraded. Λοιπόν, κατεβαίνουν όλοι μαζί. Οι Navi παίρνουν full positioning για τον Baron. Βλέπετε ότι έχουν πουσάρει το wave στο bot, έχουν πουσάρει το wave στο mid. Το top τους όμως δέχεται push. Εδώ κάποιος θα μπορούσε να έχει πάει top να καθαρίσει τα minions. Για τώρα όμως, επειδή χορεύουν έτσι, μου κάνει εντύπωση ότι δεν ξεκινάνε τον Baron. Και πούσαραν και δέχονται πίεση στο top. Πώς και δεν βαράνε το objective. Φεύγουνε, δίνουν την πίεση πίσω. Φοβούνται πάρα πολύ το top. Κάποιος πρέπει να πάει. Ο Samdi θα χιλάρει, εντάξει, έχει και Omnivamp, έχει και το Soul θα χιλάρει, ενώ ο Pombi πηγαίνει προς τα πάνω. Λέτε, παιδιά, το Medjais μην ξεχνάμε ότι δίνει movement speed, έτσι. Το Medjais όταν έχει 10 stacks, σου δίνει 10% movement speed. Δεν είναι και πάρα πολύ κακό AP. Οπότε για τώρα να δούμε πόσο gold έχει πάνω του. Έχει πάνω το 1400 gold. Κατάλαβες, θα τα κρατάει. Αν είναι 15 stacks και φτάσει να έχει 4.000 gold, μπορεί να πάει καπέλο pot. Σας δίνει lifesteal, πόσο της 100. Έχει 10% lifesteal από εδώ, Omnivamp από τις μπότες και το Soul η Kai'Sa. Θα χιλάρει, θα χιλάρει. Εδώ θέλω να πάρει Fnatic τον Elder, να πάρει η Navi τον Baron και να μην κερδίσει κανείς.
Χάσαν το push στο mid, χάσαν το push στο mid. Αυτό είναι πρόβλημα. Μπαίνει μέσα ο Ρίλετς. Τους κυνηγάνε με το κεφάλι. Ο Ρίλετς φλασάρει πάνω στον Upset. Τον πιάνει όταν κάνει το δικό του dash, αλλά μετά από τον backline. Μπαίνει μέσα ο Vlad για να πάρει kill. Μπορεί να πάρει shutdown πάνω στον αντίπαλο Rumble. Ενώ μετά το στέλνει ο Razor πάνω στον Sam 2 που κάνει το δικό του ult επιθετικά για να πάρει kill. Sam 2, τι έπαθες! Γιατί παίζεις σαν Prime Ruler! Holy fuck! Και το παίξαν καλά οι Fnatic. Το παίξαν καλά οι Fnatic. Μπήκανε μέσα, πήρανε καριαίο one shot, κάιταρε ο Ezreal. Και ο Sam D με τελευταία ανάσα, παιδιά, είναι και full HP τώρα, έτσι. Είναι και full HP το heal που λέγαμε. Αν δείτε στο fight το πόσο low έπεσε σε HP και μετά ούλταρε επιθετικά και άρχισε μπαμ, μπαμ, μπαμ. Να χιλάρει παραπάνω. My favorite player. My favorite player. Ο Upset δεν έκανε damage. Τι να κάνει και ο Ezreal πάνω στο Zahen. Δηλαδή, εδώ δείτε. Okay, ο Ez για τώρα καητάρει, τη δουλειά του την κάνει. Πετυχαίνουν το charm. Ulti από τον Vladi. Μπαίνουν μέσα. One Shomei. Και εδώ βλέπεις τον Sam Dina εδώ. Ότι χάνει HP. Μένει low. Και μετά ουλτάρει μέσα και αντί για να πέσει, χιλάρει. And then Navi able to pull back. They find the fight. And Fnatic kind of left head scratching at this stage. We start fight, cannot lose. True that. Yeah, Roulette ulted back. I think it was Paris who's getting caught out. As Dread return. 5 λεπτά γιατί είχε πάρει με Τζάι Ριάννα. Ναι, γιατί έχει καπέλο τώρα. In the hands of Navi, they're going to run through mid. It's 2 minutes on the Baron buff, by the way, as well. So this siege is going to be. Ακόμα δεν το έχει στακάρει μετά από τόση ώρα. Είμαστε ακόμα στα 21. Να ήταν το 21. Παιδιά, να σας πω κάτι. Ο μόνος που έχει anti-heal είναι ο Vlospa, Οι άλλοι δεν έχουν anti-heal. Αν πεθάνει ο Vlospa γρήγορα, αυτό το heal, αυτό είναι 100%. Κοίτα, τώρα είμαστε σε μια θέση όπου ακόμα παραπάνω items μέσα στο Rift. Ο Ez είναι full, ο Vlad είναι full. Ο Razork πηγαίνει για το Death Stance, αλλά δεν έχει Guardian Angel. Και τώρα κρατάς με αυτά τα δύο buffs. Πιστεύεις ότι έχεις ακόμα 1 λεπτό να μην χάσεις το παιχνίδι με το siege που δέχεσαι? Ρίλετς προσπαθεί να κάνει engage μέσα στους πύργους η Seraphine, πάλι ούλταρε ένα άτομο. Αυτή η Seraphine πάλι ούλταρε ένα άτομο, παιδιά, μερικές φορές θα με τρελάνει. Shutdown πάνω στο Sen. Το fighter 4v4, το towers είναι down και μετά μπει μέσα η Navi, θα τα πάρει τον έξω, αλλά ο Sam έχει άλλα πλάνα, θα τα πάρει μερικά κιλάκια. Βέβαια η ομάδα του θέλει τα LP. Και GG, well played Navi. Με το 1-0. Ο Sam D έχασαν, δεν χάσαν και από κανένα HLL AD carry. Άρε Sam D, ένα ακόμα τέτοιο λεβέντι μου και θα πάρω το Hall of Legends Sam D skin εγώ. Κρίμα όμως οι Fnatic ήταν πάρα πολύ clean για να χάσουν, παίξαν από τα καλύτερά τους παιχνίδια. Ο Rillets γιατί να φάει ξύλο που είναι η άλλη κουτσί. Ο Rillets πρέπει να φάει κι αυτός 1-2 ρε φίλε για να μην λέει η ομάδα μετά ότι κάνουμε διακρίσεις. Ο Fnatic έχουν όλες 2 αγωνιστικές, ενώ η Navi όχι. Η Navi έχει άλλη μία. Ο Olaf του Mainter είναι ο χειρότερος Olaf στην Ευρώπη. Clean first pick. Θα παίξει για κάποιο λόγο σαν ο Zeus τώρα ρε. Θα παίξει σαν Prime Zeus. Όταν να πάρεις μπλούζα Sam D, θα έπαιρνα μπλούζα Navi. Έχουν κακές μπλούζες, αλλά δεν παίζει τώρα. Olaf είναι flex, αλλά κατά πάσα πιθανότητα πάει top lane, είναι πολύ δυνατό. Ειδικά αν έχεις καλά, τώρα θα δούμε από τα bans. Ενώ ο Vladi πηγαίνει ρε φίλε για την σωστή επιλογή. Ο Rise του είναι open, ο Rise του θα γίνει pick. Θα το πάρει και χωρίς να μπορεί να φάει counter. Κάνει ban την Ανίβια. Βλέπετε τώρα εδώ σου λέει είναι ban η Ανίβια, είναι ban η Κασιόπια. Ο Ριάννα εκτός. Θα κάνω και μια σύντρα.
Και εγώ είμαι safe. Αν και το Syndra matchup το παίζει ο άτιμος, μπορεί και το παίζει. Εδώ, το ban εδώ θα μας δείξει που πάει ο Olaf, κανονικά. Ζινζάο. Το Ζινζάο είναι κακό versus Olaf. Άρα και το Syndra. Oh yeah, I just noticed that. Okay. Τι πάει έναν Ζινζάο. Yeah, I suppose they are second rotation here, so maybe they just thought Fnatic would immediately lock that in. Pantheon, I guess. Pantheon, if you're scared about skirmishing. Fnatic που βρήκαν 3 νίκες, ρε, clean παίζουνε. Strundle actually maybe very high priority here. Δεν ξέρω, θα δούμε. Κοίτα τώρα, αν πάρεις Ζινζάο Skarner και πας Olaf Jungle, έχεις δει. Δηλαδή, ο Olaf Jungle παίζει σε κάτι που φαρμάρει πάρα πολύ γρήγορα ή κάναν Lee Sin που είναι mobile, τέτοια picks. Θα πάρει Pantheon ο άλλος. Ακόμα μπορεί να πάει Lee Sin ο Rillets. Ο Trundle στο Rillets δεν μου αρέσει και την άλλη φορά δεν μου άρεσε. Καλύτερα κάτι σαν Wukong, να ολοκάρουν και μετά instant την Annie. Το παλιό matchup που είναι πάνω στον Ryze, γιατί έχει μικρό range ο Ryze. Η Annie μπορεί να περνάει trades να προκάρει το Electrocute. Jax για τον Soboро. Μου κάνει εντύπωση αυτό το Zin Zhao Skarner ban. Εμένα μου κάνει τρελή εντύπωση, δεν από ψέματα. Δηλαδή σε φάση ο Razork δεν έχει picks. Ενώ μπορούσες, ήξερες ποια picks θέλει ο Soboро στο top lane, μπορούσες να πας για αυτά. Yeah, early gold lead, it doesn't matter. By the way, I got updated from production as Poby's going to go for a small invade down bot, but Fnatic are just going to stay near the turret. Πολύ δύσκολο περνάει στο LEC με τα άγχη που του κάνει αυτή η ομάδα. Αχ, εγώ περιμένω του χρόνου, ρε φίλε, να κάνει ένα παντοδύναμο project. Και θέλει κρίκος του LEC είναι η Fnatic, λες να δουλέψει. Η Fnatic ήταν καλύτερη πριν. Απλά τσόκαραν. Τσόκαραν. Και εδώ έχει Green Smite. Το Green Smite είναι λίγο shit τις περισσότερες φορές. Και κοίτα, το Green Smite αντικειμενικά είναι το πιο αδύναμο Smite. CP13 και stream ποιος θα κάνει ρε φίλε, εσύ. Κάνουμε stream. So Soboро will be pleased with that information as you see Wukong probably do a 3-camp clear. Krugs into Raptors after that, maybe back for a long sword. Το matchup είναι πολύ κορεάτικο στο bot πάντως, αυτό είναι που μου αρέσει. Το βλέπουμε στην Κορέα και ξέρουμε ότι μια Γιουνάρα με το στακαρισμένο Q περνάει καλά trades. Ο Lucian μόλις πηδήξει μέσα τρώει Polymorph. Δεν είναι πάρα πολύ κακό για το Γιουνάρα Λούλου, αλλά αν ξεφύγει ο Lucian, αν του δώσει ένα καλό trade και σε αφήσει half HP, μετά σε απειλεί συνέχεια. Το top Jaxaros με Ignite, ναι, με Ignite και Dorans και Tempo, επιθετικότατος Jax. Δεν έχουμε αυτά τα φλόρικα, τα θα πάω Doran Shield και Teleport και θα πάω και Grasp. Κάτσε κάτω, πετε, παίζεις Jax για να πας Shield και Grasp. Tempo Ignite. Press the attack Ignite. Live, level 3, με τον Pantheon. Ο Vlad εδώ θα τα τρεις, θα τα χάνει, ειδικά όταν έχει Electric και το Pop είναι πάρα πολύ εύκολο. Ενώ ο Jungler έρχεται από πίσω. Ο Jungler μου έρχεται από πίσω και μετά θα μπει πάνω στον Sam D. Κατευθείαν για να κάνει stun. Έχουν πάρει ήδη βήματα για να πάρουν το kill. Με καμπάρουν και δεν μπορώ να σνομπολάρω, λέει ο Jungler μου, το AD carry μου. Και έχει δίκαιο. Razork, μη τρολάρεις ρε φίλε, θέλει να σε κόψει πάλι. Έσου έχει γίνει πρόταση για coach. Μου έγινε αυτό το split φέτος. Από πάνω από μια ομάδα. Αλλά δεν αξίζει. Φίλε, όλοι νομίζετε, ξαναλέω, όλοι νομίζετε πως το coaching είναι να κάνεις draft. Το coaching, το να κάνεις draft, είναι το 10% της δουλειάς που κάνεις. Είναι σαν να λες ότι το να είσαι γονιός είναι να πας το παιδί σου μέχρι το σχολείο. Φίλε, και τα πράγματα που κάνουμε στο σπίτι. Okay. Ποιος έχει χρόνο για αυτά?
to make sure that you can spot out when these camps are going to respawn. So I think you got options here as Verlech. If you want to try and punish Razork a bit more with trying to steal away some of these camps. Ισχύει, το δέρνει στο σπίτι. Μπορεί να το δέρνεις εσύ στο σπίτι, κατάλαβες. Ο άλλος μπορεί να του παθαίνει άλλα πράγματα. Αλλά το coaching είναι πολύ παραπάνω από το να κάτσουν να κάνουν ένα draft. Draft κάνει και η γιαγιά μου, ρε φίλε, στο τέλος της ημέρας. Όσο έχασε μανάτικα, όσο τελευταία να το άφησα. Επικό game. Αλλά παιδιά, το coaching είναι δουλειά. Έχω πει ότι είναι και πιο. Σε αυτή τη φάση και πιο δύσκολη δουλειά από το να είσαι παίκτης. Αν είσαι παίκτης, κοιτάς τον εαυτό σου, παίζεις το παιχνίδι σου και αυτό. Ωραίο φλάσ από τον Πόμπι. Θα πάρει και movement speed για να φύγει. Ο Βλάντι θα φλασάρει όμως για να κάνει το root. Razork θα κάνει το stun. Και θα τον πιάσουν παιδιά για να πάρουν το kill. Οπότε ο Βλάντι ξεκινάει με το δεξί. Kill σε ένα lane που το χρειάζεται. Γιατί τώρα, αν πάει Magic Resist bot ο Βλάντι, το matchup γίνεται πολύ πιο εύκολο. Fnatic's favor, right? Winning mid now with Vladdy picking up that kill. You've got Razork now on the bottom side, can try and like clear out these camps, reset and move into that top side of the map once again. Especially as Mainter is coming off of Gooden and that level 6 is about to tick over. Trying to deny that window for Mainter being able to play out the advantage. Το top πάει καλά. Το top ακόμα είναι even. Πάλι steel caps πρώτα ο Mainter. Παιδιά, θέλω να δω τον Mainter με Olaf. Πρέπει να βελτιωθεί με Olaf πάρα πολύ. Γιατί μερικές φορές ανοίγει ult και πηγαίνει σαν χαμένος. Κάτι παίξει καλά στο πρώτο. Αν εξαιρέσεις ότι δεν σήκωνε τις ultis του με τον Lock. Καλά ήτανε. I've just been told, by the way, that in comparison to my stat before, 6 and 9 is the win-loss for goal difference of 14 for this week. Before that, it's 50 to 20 for week 1 to 4. A normal stat. As Tibbers comes out. Dagda, that's normal. 50 wins, 20 losses. If you had a goal... Είναι απλά και τα cooldowns, βέβαια τα και στο 5,5 για να πάρει δράκο. Θα πάρει όμως δράκο, είναι σε καλή θέση. Γιατί βλέπω ότι ο Pantheon πήγε top lane, καμπερώθηκε λίγο top, είπε τα νέα του και μετά έφυγε με τα πόδια. Μπορεί να πάρει το Scuttle, να πάρει level 6 σε λίγο. Έχει μείνει πίσω στο farm ο Razork. Χρειάζεται το Scuttle, χρειάζεται τα camps του και μετά έχει ult για να πάει στο mid. Μπορεί να πάει mid, ρε φίλε, είναι μια ανούλα χωρίς να έχει flash. Αν την πιάσει, θα τη στείλει πίσω, τώρα δεν έχει και ulti. Μάλιστα από τα picks που δεν έχω παίξει καθόλου στο jungle. Δεν ξέρω, δεν με ενθουσίασε ποτέ αυτό το champion. Αυτό είναι πολύ περίεργο. Αλλά παίρνει Olaf υποθετικά για να κερδίσει το lane και όταν ο Jax σε πιέζει, αρχίζεις και το νιώθεις λίγο παραπάνω. Επίσης ο Olaf μου αρέσει πάρα πολύ όταν στο team σου έχεις Enchanter. Okay? Είναι πολύ καλύτερο στο να έχεις μία Lulu, μία Karma, έναν Zilan, ρε παιδί μου. Ο Olaf επιβραβεύεται από αυτά τα supports. Το λέω γιατί έχω δει πολλές φορές Olaf σε drafts όπου το support σου είναι Alistar. Δεν είναι κακό. Αλλά Λάτι κουνιέται, έρχεται και ο Pantheon. Έρχεται και ο Pantheon, σκάνε 4 άτομα bot. Το θέμα είναι ποιον θα σκοτώσουν πρώτο. Μπαίνουν κατευθείαν πάνω στον Sammy D για να πάρουν το kill. Ο Vlad θα πέσει κάτω από το tower και η Lulu θα πάρει τα credits. Ένας για έναν με το Wukong να κατεβαίνει. Δεν είναι το αγαπημένο μου. Δεν είναι το αγαπημένο μου γιατί στο τέλος ο Vlad πεθαίνει. Οπότε ό,τι χάνει ο Sam D το χάνει και ο Vlad στο mid lane. Και το kill πηγαίνει στο Razork. Χάσαν τα minions και ο Vlad πήρε άγκρο λίγο πιο νωρίς. Τον βαράει και μία φορά η Lulu. Sam D και behind. Actually είναι 180 gold μπροστά. Ο GOAT μου είναι 0-2 και κερδίζει στο gold. Αν είσαι παιχτάρα ρε φίλε, έτσι είναι. Τον πουσάρει το wave, τα voids είναι up. Το θέμα είναι πόσοι κεντροί είναι οι υπόλοιποι ήδη να κάνουν voids. Εδώ, για ποιο λόγο ο Relets δεν βαράει ήδη voids, ο Jax είναι παγιδευμένος στο tower. Το αργούνε λίγο παραπάνω, προσπαθούν να κάνουν κάποιο περίεργο pick εδώ.
Με την Ανούλα να μην έχει flash, αλλά να έχει penetration boters και να level 8 στο μέλλον της για να πάρει λίγο παραπάνω damage. Οπ, η Λούλου θα πιαστεί από το stun. Ο Jax θα κουνηθεί στο fight και θα ξεκινήσει τα Voids. Οι Navi πάλι πήραν τον Δράκο. Okay, πήραν τον αγαπημένο τους Δράκο. Αλλά στα Voids κατάφεραν να χάσουν το priority. Βέβαια τώρα ενώνονται σαν 4 και βλέπουν το Razork που παίρνει το ένα από αυτά τα Voids και το Scuttle. Το Scuttle νιώθω πως πια είναι πιο σημαντικό αφού κανείς δεν μπορεί να πάρει 3 Voids. Θα το πάρει και αυτό ο Wukong. Dipped into fog of war, so Fnatic didn't want a full contest when they didn't know where the Olaf was. He's just walking back to bot lane now to catch this wave. We should just get push in top for Navi now, and then the reset. By the way, ο Rillets παρατηρείται ότι δεν παίζει early gankers έτσι. Ότι ο καλύτερος early ganker που παίζει ο Rillets είναι Xin Zhao. Ο μπει μέσα με ξερό flash ulti πάνω στον Vladi. Πρέπει να γυρίσει πίσω. Η Lulu του κινδυνεύει, έχει ακόμα ένα κυκλώνα. Τον χρησιμοποιεί, αλλά damage ιδιαίτερο δεν κάνει. Και ο Razork το βλέπει αυτό, θέλει να μπει μέσα. Το stun της Annie πιλάρει αρκετά, αλλά τώρα ο Rillets που δεν έχει flash πρέπει κάπως να ξεφύγει. Η ulti της Lulu μάλλον είναι η λύση. Και ο Razork εδώ κάνει Q-stop. Γιατί τον πελέκησε! Πολλές άμυνες, ρε παιδί μου, πολλές άμυνες η Navi. Stuns, knockups, Lulu. Αλλά χάνουν το trade κατά κράτος. Θα προσθέσω κιόλας, αν και τα flash ήταν κοντά, η πίεση νιώθω πως είναι με τη Fnatic. Φάιταρε. Σομπορο, φάιταρε, δεν έχει ulti. Έχει σημασία. Δεν έχει σημασία, ρε φίλε. Κάποτε η Fnatic είχε έναν top laner που έπαιζε πάρα πολύ καλό Jax. Πάρα πολύ καλό Jax. Και τώρα ο Σόμπορο πρέπει να πάρει τα ενία μπρι μέσα, δέχεται το Ζόρος, αλλά έχει κάνει το Ignite και ο Μέιντα με ένα ακόμα κεραυνό μπορεί να σκοτώσει. Ο Σόμπορο δυστυχώς δεν είναι σαν το μεγάλο Jax που είχε η Fnatic. Το μπουίπαρο. Για ποιο νομίζετε ότι λέω? Άντε εδώ πώς δεν πήρε τα plates. Να δώσει μια φάπα, να δώσει μια φάπα στο tower και μετά να φύγει με extra gold στην τσέπη του. Ο Μιχάλης Ζανής σε Fnatic. Α, ο Vladi το έπαιξε πανέξυπνα. Άφησε τον Jax να πεθάνει για να πάρει το kill. In that case, even with the rise there, they thought they could take the fight, but not enough in the tank. Vladi πάλι 1100 μπροστά. Εντάξει, κοίτα, ο Vladi νομίζω ότι ξέραμε ότι είναι καλύτερος από τον Poby. Okay, ο Poby είναι από τους πιο overhyped παίκτες του LEC. Το θέμα του Vladi είναι να καταφέρει να φτάσει τους καλούς mid laners, okay. Jojo, Caps, Yahoo. Αυτούς πρέπει να πιάσει παραπάνω. Τώρα για τους υπόλοιπους, irrelevant. Όσο τα comms με Μιχάλη Ζανή στη Fnatic, θα ήταν POG. Σόμπορο καλύτερος από Πανούλη στο laning phase για τώρα, ναι. Γιατί μπαίνει ο Τζότζο στη συζήτηση. Δεν ακούσατε, ο Τζότζο θα πάρει μεταγραφή, ο Τζότζος. Θα πάει στην MCOI, στη θέση του Τζότζο. Δίνουμε kill στο Rillets τώρα, έτσι, για τα memes. Αφού έχουμε πλεονέκτημα που είχαμε να πεθάνουμε, παιδιά, ο Vladi έχει τις μπότες, εντάξει. Ήθελα να δω λίγο τα items, γιατί είναι πολύ σημαντικές οι μπότες εδώ με το CC. Oh my god. Ο Razork δεν έχει flash, αλλά μπορεί να πάρει movement speed, εντάξει, φεύγει μακριά. Δεν μ' αρέσει αυτό που γίνεται, δεν μ' αρέσει γιατί δεν πάει για Game 3. Ο Vladi εδώ ήξερε ότι είναι εκεί, αλλά ο Razork μάλλον του είπε να πάει back. Μήπως το είπε στα ισπανικά. Μπάκο, ελμπάκο. Θα πιάστηκε λίγο offside. Το Annie Wukong είναι τόσο brainless combo. Με το πόσο εύκολα παίζει το game. Αυτό φαίνεται σαν κιλάκι. Okay, αυτό φαίνεται σαν ένα career one shot.
Κοίτα, πέρα από την πλάκα και ο Vlad έχει ανέβει, αλλά και ο Razork έχει ανέβει. Ο Μπάκο παίζει σε καμιά ομάδα. Μετά το στρατό δεν νομίζω ότι πήρε μέρος κάπου. Να το, αυτό που κάνει ο Σόμπορο. Κάθε game τα ίδια ρε φίλε, κάθε game λέω τα ίδια για το Σόμπορο που πεθαίνει. Για δεν έχουμε το planer στην Ελλάδα, είπαμε, έχουμε έναν καλό το planer. Όλοι οι υπόλοιποι αποσύρθηκαν. Είναι μια παράνοια αυτό. Δεν το καταλαβαίνω πως μια χώρα με εκατομμύρια League of Legends παίκτες, μην πω χιλιάδες, δεν έχει καλούς στο planer. Τι να πω. Πέθαναν όλοι, είπαν να σταματήσουν να παίζουν το παιχνίδι. Ολολολολο από πίσω. Αν πεθάνει ο Razork και εδώ είναι πολύ προβληματικό kill, γιατί είναι καλό το goal που θα πάρει ο Poby και μετά πιάνουν και τον Σόμπορο που θα κάψει το δικό του Counter Strike. Ο Rillets προσπαθεί να κόψει τις εξόδους από τον αντίπαλό του, αλλά αυτός μπορεί να κάνει flash. Μπορεί να κάνει τίποτα. Και απλά να πεθάνει, τρολάρουνε πάλι οι Fnatic, πιάνονται στη μέση του δρόμου. Και ενώ ο Vlad είχε έλεγχο στο top και πουσάρει, το mid πουσάρει και αυτό, θα φέρουν δύο άτομα. Ρε, γενικά εγώ πιστεύω ότι οι καινούργοι παίκτες είδαν ρε φίλε, οι παλιοί το planers είναι ψυχάκιδες. Είναι ψυχάκιδες, bro. Το μόνο που λέγανε είναι jungle div και jungle div δεν ξέρουν άλλες λέξεις. Και tower dive. Οπότε λένε bro, τι εγώ έτσι θα καταλήξω. Πρέπει να προσέξω το μέλλον μου. Πάω να γίνω mid laner. Να πούμε ότι Fnatic όντως πάλι τρολάρει. Ότι αυτό που γίνεται είναι... Εδώ. Ποιο είναι το play σου εδώ? Καταλαβαίνω ότι κάνεις teleport για να σκοτώσεις τον Poby. Το wave που είναι από την άλλη πλευρά. Αγνοείς το γεγονός ότι οι Navi παίζουν bot. Και πας για ένα πολύ βαθύ play, ενώ δεν χρειάζεται, γιατί αν το έκανες αυτό και έβλεπες ότι κάποιος είναι στον Vladi, θα έλεγα ok, βλέπεις ότι ο Vladi παίζει ένα V1, πας να παίξεις με πιθανό αριθμητικό πλεονέκτημα στο bot lane. Αλλά κανείς δεν είναι στον Vladi. Οπότε εσύ, το καλύτερο σου play είναι απλά να πιάσεις το wave. Navi on the board now pinging down. Cyclone is up in 7 seconds again. Really not much of a cooldown as Relech almost towards that second item. He's caught back up. Παίζουν επιθετικά χωρίς λόγο. Ο Anthem που πάει. And there's a Pantheon ult as well. That went in deep, maybe preemptively. Poby just kept on running. Razor gave up the good position he had there. Yep, and Γκρούπαρε με την ομάδα, γκρούπαρε με την ομάδα. Razork είναι πάρα πολύ βαθιά. Θα κάνει το flash για να φύγει εκτός. Ο Βλόσπα πιάρεται, πεθαίνει, μπαίνει μέσα ο Olaf. Charge! Για να φάει τον Vlad που μένει με 10 HP, αλλά πάλι πέφτει κάτω. Wow, οι Fnatic από το ότι έπαιζαν insane στο ότι έγιναν τόσο αειδιαστικοί, δεν καταλαβαίνω πώς. Αυτή είναι η Fnatic μου! Παιδιά, λέτε η Fnatic να είναι διπολική. Πώς το ακούμε? Ο Λόσπα πέθανε με full cooldown, δεν κατάφερε καν να πατήσει ρο. Fnatic σου, παιδιά, η Fnatic μου είναι η Fnatic που χάνει. Αυτοί που κέρδιζαν δεν ξέρω ποιοι ήτανε. Παιδάκια. Με τις μαλακίες όμως τώρα οι Fnatic είχαν ελπίδα για τέταρτη θέση. Νομίζω πως με αυτό το game το top 4 φεύγει λίγο από τα χέρια τους.
I think they are doing exactly that. Maint has got a 1.6k gold lead. Τώρα είσαι 3.500 πίσω, 3.500. Η Άννη έκανε catch up στον Rise, οπότε είναι πάρα πολύ μπροστά. Αυτό το Lucian παντελώς αόρατο. Παντελώς ρε φίλε αόρατο σήμερα ο Upset σε όλα τα fights και στα δύο games. Όταν έχεις αμυντή αντίπαλο, εντάξει, δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Υποκύπτες. Τώρα είναι εσύ Fnatic πώς κερδίζεις. Πρέπει να παίξεις στα sides αναγκαστικά. Πρέπει ρε φίλε να παίξεις τον Jack στο side, τον Rise στο side, να πάρεις gold από εκεί. Γιατί οι άλλοι έχουν Annie και Olaf. Ο Jack στον Olaf κανονικά στα δύο items τον κερδίζει, αλλά αυτός ο Olaf είναι 1200 gold μπροστά. Που σημαίνει πως δεν έχουμε κανονικό ένα V1 στο side. Ενώ ο Vladi μόλις βγάλει δύο items, οι άμυνες θα είναι πολύ ψηλά. Η Annie θα πρέπει να κάνει full combo για να ξεφύγει από τον Vladi. Because I think we kind of talked about in draft, like the Lulu pick here was genius. It's already had a lot of value. I think their triggers are very easy, Dagda. They've got Annie, they've got Wukong. If they have. Ο Sam τι βγάζει και το Runans, έχει και τις μπότες για το heal. Είναι δυνατός μόλις πάρει και τα buff της Lulu. Θα αρχίσει να βαράει πολύ. Sensor δεν έχει Lulu. Είναι καλό αυτό για την ομάδα των Fnatic. Το damage είναι λίγο πεσμένο. Στην Annie να δεις τι κάνει ο Jax. Όπα! Fun fiction! Fun fiction, παιδιά. Ο Jax πηδάει στην Annie που είναι στον τοίχο. Hog you. Το έχω διαβάσει σε ένα βιβλίο αυτό. Ακριβώς έτσι πήγαινε. Αλλά θα πάρουν το kill. Να βάλουν λίγα παραπάνω gold στην τσάντα. Και τώρα μοιράζουν πάλι τα sides. Πηγαίνει ο Jax να πιάσει τον bot. Upset! Αυτό είναι το μεγαλύτερο play σου σήμερα. Δεν θυμάμαι πως πήγαινε αυτό με τον Jax και την Annie. Ήτανε μέτα μια περίοδο τότε που ήταν εκείνος ο περίεργος ο streamer και έστελνε σε ανήλικα. Είχε βγει και αυτό το meme λίγο παραπάνω με τον Jax και την Annie. Δεν παίζει να μην το ξέρετε. Πού ήσασταν τότε? Σε έκανα χαντάκι, είχατε πέσει. Είχε γίνει θέμα. Να πάλι, βλέπετε ποιον κυνηγάει. Δείτε τι κάνει, μαλάκα. Ο Σόμπορο είναι θολωμένος. Βλέπει την Άννη και μπαίνει σε 5 άτομα. Yo. Σόμπορο, τσίλαρε. Αυτό τώρα ήταν λίγο περίεργο. Ήταν λίγο περίεργο. Τουλάχιστον ο Vlad θα πάρει κανένα plate, 2 items, θα κάνει το round of ages. Έχει φθηνότερη το item ο Vlad, το οποίο είναι πάρα πολύ θετικό. Εντάξει, διαφορά είναι στο top, είναι οι full bots, είναι ο κρίσταλος. Όσοι ξέρουν το meme Jax με Annie, είναι πολλοί που μάλλον δεν το ξέρουν. Μα είναι και πρόσφατο. Ή δεν είναι. Fuck, δεν ξέρω ποια την αλήθεια και τι όχι. If this dragon goes over, it is Cloud Soul up next. Navi gonna start it. Κλαουδάκι εδώ πέρα, κλαουδάκι για Γιουνάρα και Όλαφ και Wukong. Κούλης θα κάνει καλό damage πάνω στον Sam. Δηλαδή το tower θα μείνει όρθιο. Η διαφορά στο gold δεν είναι πολύ μεγάλη. Γιατί ο Vladi πάλι παίζει το side. Μ' αρέσει, αυτό είναι το σωστό play, παιδιά. Το ότι ο Vladi έχει κολλήσει και παίζει side είναι το σωστό play. Γιατί δείτε εδώ, έχει βγει μπροστά στο XP, χωρίς το Rodophages. Θα του δώσει 1,5 level πλεονέκτημα αυτό όταν στακάρει. Θέλει πάρα πολύ να πάρει level 15 στα επόμενα 2 λεπτά. Αν και είναι δύσκολο, δεν υπάρχουν αρκετά minions. Πρέπει να φαρμάρει 2 lanes για να το κάνει αυτό. Και να πάρει από το 15 να πάει στο 16. Όσο πιο αργά κλείσει το Rodophages, τόσο παραπάνω XP δίνει. Ο Relets θα φύγει. Δεν νομίζω πως έχει κάποιο πρόβλημα εδώ. Θα το βάλει στα πόδια, μπορεί να χάσει κάποιο camp. Cloud Soul on this comp, by the way, is disgusting.
Olaf, Wukong, Yunara. Guess what? Lulu's going to run faster. This little pixie thing is going to sprint at you. Σομπί. Oh, yeah. Drum solo. Πήγα να πω bonk. Already want to interrupt, did he? Που είναι και τυχερός που δεν τον έκοψε. The Infinity Edge spike for Sam D on this Yunara is going to be absolutely insane. So even as you're getting major threat in the backline, I think Sam D going to be a real threat in these fights. I'm sure you're like upset. Λάδι πόσο gold. But the Yunara, I think, is just Ω, μπαίνουν πάνω στον D. Μπαίνουν πάνω στον D, θα τον κάνουν cleanse. Φλασάρει κιόλας μακριά, αλλά μετά το teleport είναι ο Όλαφ. Ο Βλάντι μπαίνει πάρα πολύ βαθιά, παιδιά. Θα φέρει ένα μεγάλο κόμπο μέσα στα μούτρα και μετά μπαίνει πάνω του ο Ρίλετς για να κάνει τα knockups. Ο Βλάντι παρόλα αυτά παίρνει σπιδούλες, τρέχει μακριά, μπαίνει μέσα στον Μπόρο. Μπορεί να πάρει ένα kill πάνω στην Άννη, κλασικό. Αλλά τώρα μπαίνει πάνω και ο Sam D για να κάνει damage, αλλά δεν έχει cleanse. Ο Sam D το παράκανε, είδε τον Pantheon και νόμιζε πως είναι καλά. Αλλά ο Pantheon απλά τον στανάρει. Sam D δεν υπήρχε cleanse, δεν υπήρχε flash, δεν υπήρχε ulti Lulu. Πού περπατάς, legend μου? Ο Βλάντι έζησε. Ο Ρίλετς εκεί νόμιζε πως μπορεί να σκοτώσει τον Βλάντι ή τουλάχιστον να τον περιορίσει. Στο τέλος και ήταν κάτω του cooldowns. Μην μπορεί να πάρει το smite, μπαίνει μέσα στο Peter 50-50, τον κλέβει. Είναι 50-50 και τον κλέβει, παιδιά. Μπαίνει μέσα. Και είναι δικός του. Ρίλετς. Ω, θα ήταν insane αυτό, παιδιά, όταν παίζει ο Ρίλετς να κάνουμε έτσι ρρρ, επειδή τον λένε Ρίλετς. Μοναδικό, μοναδικό. Να δείτε εδώ, του καίει όλα τα cooldowns, αλλά ο Βλάντι ζει. Ο Τζάξ μπαίνει μέσα, σκοτώνει την Άννη, πηδάει μέσα στο πίτσα 4 για να σκοτώσει την Άννη, ακόμα συνεχίζει. Αλλά εδώ ο Sam D τρολάρει. Και εδώ ο Sam D, το επιθετικό βήμα που παίρνει πάνω σε Pantheon είναι κακό, δεν υπάρχουν άμυνες. Αλλά το ότι μπορεί τώρα να μπει ο Ρίλετς ελεύθερος και να κάνει σμαϊτάκι. Δεν παίρνουν καν το ward, δεν ασχολήθηκαν καν με το ward, απλά κάνανε Baron. Δεν σταμάτησαν καν να πάρουν το ward. Κούρβα Τζερόμ, λέει εδώ πέρα ο coach. Ο Ρίλετς λέει τι άλλα κάνω κολόπεδα. Του χρόνου θα έχετε φύγει από την ομάδα, θα παίζω μόνος μου με καλούς παίκτες, μην ανησυχείτε. Του χρόνου θα έχω ομάδα, λέει ο Ρίλετς. Ήταν καλή ευκαιρία, παιδιά. Εδώ η Fnatic θα ήταν μπροστά στο Gold. Θα ήταν μπροστά στο Gold με τον Baron. Και εδώ όχι ότι είναι άσχημα στα items, βλέπω 3 αντικείμενα για πάρα πολλούς από αυτούς, εκτός από τον Σόμπορο. Είναι κακό. It's 2 Barons for 2 lanes. Yeah, it means you can put them in both side lanes and keep up pressure basically until this Cloud Dragon spawns. Yep. So I think this is Πρέπει να μην χάσουν το Sol, τώρα το Sol είναι παντού. You are going to be aware that chances are Annie and Olaf are going to be existing inside. Η Yunara βασίζεται αποκλειστικά στο πώς θα παίξει η Lulu. Και αποκλειστικά. Αν η Lulu δεν παίξει 100% το ulti και το cleanse της και το polymorph, θα πεθάνει. But then it becomes very hard for Navi to enter the map. An angle here. He doesn't have flash. He's going to be spotted out, but into Poby's waiting arms. He tried. Now at half HP, it is an My boy. Για κάποιο λόγο περπατάει πάνω τους και μετά πεθαίνει. Δεν μπόρεσε να φύγει από το play. Είδε τον Θεό μπροστά του και αυτός λέγεται Mainter. Άρα το fight ξεκινάει πάνω στον Poby. Μπαίνει μέσα και ο Ρίλετς για να κάνει knock-up στον Vlad που θα πάρει την ασπίδα. Μετά ο Mainter κυνηγάει για λίγο ακόμα. Παρ' όλα αυτά ο Vlad μπορεί να περάσει άπειρο damage και να πάρουν ένα. Να πάρουν κανένα. Δεν πήραν ούτε ένα kill. Στο τέλος να πεθάνουν και οι 3 από τη Fnatic. Πώς δεν πήρανε τίποτα εδώ, περίμενε ότι κάποιος θα σκοτώσει. Αλλά ο Upset δεν είχε το damage και ο Pantheon δεν. Τελεία. Το βλέπουμε πάλι εδώ ότι του γυρνάνε με ανιούλτη. Τον αφήνουνε low. Προσπαθεί να στρίψει για να πάει μαζί με την ομάδα του, αλλά βλέπει ότι τον κυνηγάνε και από την άλλη είναι ο Olaf. Εδώ κάνεις λίγο το commit στο 5v4, είστε λιγότεροι, αλλά ο Vladi περνάει πάρα πολύ damage μαζί με τον Cooley. Και ο Upset εδώ που ντασάρει αμυντικά, δείτε πόσο damage χάνει, Αναγκαστικά βαράει τον Olaf και δεν έχει το range να τον τελειώσει. Χάσαν το Soul. Speedy Gonzalez. Αυτό είναι το team combo πια.
as mates have been working on inner turret in the bot lane. That will fall with the giant minion wave. And I think like Fnatic still have a chance in this game. Like they still have like the good pick potential that we're talking about with like the Realm Warp and the Grand Jungle Gap απλά. But Navi just made it that much more difficult. Like their team fighting becomes so much more potent as you were mentioning this there. Νομίζω ότι απλά είναι team gap. Κάθε fight... Noin internet. Όχι, καλά είμαι εγώ. Τι έγινε? Πρώτη φορά μου συμβαίνει αυτό. Yo, από μένα είναι από αυτούς. Κάτσε να δω το chat τους. Έχει φριζάρει το stream. Έχει πέσει το stream τους. Δεν είναι από μένα. Γράφουν όλοι F. Μπαίνω YouTube. Μπαίνω YouTube να δω να ανοιχτό, boys. He might have to pitch a 10 as he finds himself homeless in the enemy jungle. Rolet's gonna spin for that extra movement speed and Sobro now gonna be... Παιδιά, έμπεσε το Twitch τους, αλλά εδώ είμαστε live. Sorry λίγο, θα είναι η εικόνα έτσι μέχρι να φορτώσει το chat και μετά να το κλείσω, αρκεί να φορτίσει. Μισό λεπτάκι υπομονή. Γρήγορη αλλαγή από τον DL Nero. Τι κάνει τώρα Fnatic, μάγκες, πώς κερδίζει? Πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ. Keyblade, πω. Και μετά ο Sobor είναι εκτός position. We said Fnatic were back. Now that was the start of this weekend or last weekend, I don't know. Fnatic, I don't think are back. Άκω το adblock πρέπει να φταίει, όντως. Για το chat. Δεν τελείωσε το game. Θα χάσουνε 2-0 οι Fnatic μετά από τόσο όμορφο game 1. I don't know where we're at anymore. Dagger, we're going to rename to the LE Let's See, okay? That's what we're going to recall ourselves. Δεν μ' άρεσε καθόλου ο Upset σήμερα, παιδιά. Θα πω ότι για μένα ο Upset ήταν ο πιο irrelevant παίκτης στο σημερινό παιχνίδι. Είχες αντίπαλο Sam D, δεν έχεις δικαιολογίες. Δεν έχεις δικαιολογίες. Βγαίνουν άτομα και μου λένε Nero, ο Upset δεν είναι κορυφαίος σε AD carry στην Ευρώπη. Ρε φίλο, όταν κάνει τέτοια games δεν είναι κορυφαίος. Γιατί 2 στα 2 ήταν αόρατος. Και δεν είχε καν καλό αντίπαλο. Ο Sobor τουλάχιστον game 1 έπαιξε, κυνήγησε, το κέρδισε το lane. Καλύτερα να παίξεις και να χάσεις παρά να μην κάνεις τίποτα. Ο άλλος δεν έκανε τίποτα. Είναι καλός ο Goat, γαμώ το Sam D. Θα διαγράψω το VOD, δεν μπορεί κανείς να δει το performance του Sam D σήμερα. Καλά, άνοιξε το Sam D ulti, δείτε πως τρέχει. Γιατί έχει το soul. Σαν να έχει πατήσει ghost είναι, αλλά θα κάνουν teleport. Ο Jax είναι τώρα με την υπόλοιπη ομάδα, αλλά ο Baron είναι από την άλλη πλευρά. Cloud Soul Drunk καθυστερεί το δεύτερο cast στο Ultimate. Για ποιον λέμε? Καλό effort, δεν κάνει effort. Πάρα πολύ καλά αυτό με το effort, ρε. Insane. Πρώτη φορά το ξανακούω. Ο Kong δεν ξέρω πώς δουλεύει ακριβώς. Νομίζω δουλεύει μόνο στην πρώτη σπίνα. Ανάλογα με το ulti σου, το Cloud Soul δουλεύει και διαφορετικά. Για παράδειγμα, σε ποιο pick είναι? Στο Nocturne νομίζω, πως παίρνεις movement speed όταν πατήσεις πρώτη φορά ρο και ξαναπαίρνεις movement speed όταν ξαναπατήσεις το ρο. Δηλαδή όταν το ξεκινάς και όταν πηδάς παίρνεις και τις 2 φορές movement speed. Ή αυτό είναι με το experimental. Αλλά και λέω, αυτό πρέπει να είναι με το experimental. Αλλά κάπως δουλεύει με τα channels, μωρέ. Κάπως δουλεύει με τα channels. Δηλαδή, αν κάνει ο Jhin ulti, movement speed παίρνει όταν τελειώσει το ulti, όχι όταν ξεκινήσει το ulti. Αυτό, όταν είναι channel το ulti, δουλεύει διαφορετικά.
You can see Manta trying to set up a mid. It's being matched by multiple members of Fnatic, which is just letting Navi get position on towards top side. Razork might have to send it, but he's gone. Gord. Απλά τους πυροβόλησαν. Ο Βλάντι θα κάνει flash για να ξεφύγει πριν μέσα στο Σόμπορο. Καλό το stun, καλό και το Ζόνιας. 2 άτομα πάρα πολύ low, αλλά ο Jax μου δεν μπορεί να πάρει kill. Δεν υπάρχει βοήθεια. Upset, πού είσαι ρε bro! Παίρνω πάνω της Ήταν λίγο crazy, παιδιά. Το ότι Fnatic θα έχανε σήμερα 2-0 δεν ήτανε στο bingo card μου. Και κυρίες και κύριοι, με αυτό το win η Navi έχει 93% πιθανότητες να περάσει πια playoffs. 93% δεν είναι λοκαρισμένο, αλλά είναι όσο πιο κοντά ξέρεις μπορείς να πας πρακτικά. Ένα ακόμα καλό αποτέλεσμα και έχει περάσει playoffs. Η Fnatic παρόλα αυτά οι πιθανότητες της πέφτουν λίγο. Νομίζω πως είναι στο 70.